Αφιερωμένο σε όλους τους πιστούς του Άρη. Βάμος Άρης. Σε όσους προσκυνάνε τον κίτρινο Θεό. Είναι η καψούρα μας Super 3. Αν θες να λες πως είσαι Θεσσαλονικιός, πρέπει να είσαι κι Αριανός μεν. Αυτά τα δυο πάνε μαζί, αρκεί μόνο μια Κυριακή για να πιστείς. Στο Χαριλάου αν βρεθείς, πολλούς τρελούς θα δεις. Θα δεις τρελούς πάνω στο κάγκελο να οργανώνουνε το πέταλο. Αλλά τσακάλια βομβαρδίζουνε το τύμπανο. Τεράστια πανώ να έχουν στο θρόνο το Θεό. Γι' αυτό τον κίτρινο Θεό μονάχα ζω. Μονάχα τραγουδώ για σένα, αγωνίζομαι στην κορυφή. Θέλω και πάλι να σε δω και θα σε δω. Δώσαμε όρκο οι χιλιάδες οπαδοί σου, σοβαρά μιλώ. Κάναμε μέτρα τα χιλιόμετρα κι αυτό είναι γνωστό. Πως όπου παίζει ο Θεός δεν θα είναι μοναχός. Το γήπεδο έχει γεμίσει, επικρατεί ο πανικός. Βγαίνει τώρα η ομάδα γύρω σου, παντού χαμός. Η θύρα 3 δονείται σαν να γίνεται σεισμός. Παντού σημαίες, κορδέλες, χαρτάκια, τρελή ατμόσφαιρα. Καπνογόνα και πυρσί έχουμε πάρει φωτιά. Λάβα για άλλη μια φορά το Βικελίδης κλασικά. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs. Από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs. Από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Μάχες δεν γίνονται μόνο μες στις κερκίδες, αλλά και έξω από αυτές. Ο Super 3 είναι εδώ, λόγος παθή και παντελόνια οπαδού, ξεθάβει λάμογες. Τα πόνοι προπαγανδιστές παίχουνε γλώσσες μακριές. Φίλε καλά τα λες, στην υγειά του Άρη βγάλε πιες. Οι αγώνες δικαιώνονται, σιγά σιγά μοιάζει να αλλάξαν οι εποχές. Σ' όλα τα πέταλα της γης από bulldogs ακούς φωνές. Δεύτερο σπίτι μας στο πούλμαν, εμπειρίες φοβερές. Σε Ελλάδα και Ευρώπη πάντου σκάμε εκδρομές. Παντού και πάντα πίνω και τραγουδώ, γινόμαι ζάντα. Άλλοι εθίζονται με drugs, εγώ εθισμένος με τον Άρη μαγκά. Το άλλο μου μισώ, όποιος μισήσει την ομάδα μου με μίσος απαντώ. Αφιερωμένο το κομμάτι αυτό σε κάθε Αριανό, σε κάθε οπαδό που υπηρετεί τον κίτρινο Θεό. Για τα αδέρφια που έχουν φύγει από κοντά μας, να είναι καλά εκεί ψηλά. Για όσους άδικα βρισκόνται πίσω από τα κάγκελα. Κουράγιο πραγματικά, επιστροφή και ντου για κόρυφη ξανά. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs. Από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Κι έτσι απλά κυτρίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Γέμισε η χώρα με bulldogs. Από Χανιά μέχρι και την Ορεστιάδα. Μία είναι η καψούρα, μία είναι η ομαδάρα. Και τη λένε Αριανάρα. Ενδείκνυται για όσους πάσχουν από κίτρινο πυρε. Κάποιες στιγμές που κάθομαι σπίτι αναρωτιέμαι τι θα ήταν η ζωή χωρίς τον Άρη, δεν κρατιέμαι. Και παίρνω τα μάξι να πάω βόλτα να ξεσκάσω. Θέλω να ξεχάσω αυτά που πέρασα πέρσι. Όλα είναι παρελθόν αλλά γυρίζουν στο μυαλό και με κάνουνε πιο δυνατό, πιο δυνατό. Άρη σε λατρεύω και σε έχω σαν τον Θεό. Χωρίς εσένα δεν θα μπορούσα ποτέ να ζω. Λέω στη Γερμανία καμία συντροφιά. Είσαι μέσα στην καρδιά μου αλλά τόσο μακριά. Δεν περνάνε οι μέρες, δεν περνάνε τα λεπτά. Πότε θα περάσουν για να έρθω πιο κοντά. Πόσο μου λείπει αυτή η τρέλα τα παλιά. Στο γήπεδο να το φωνάζω με όλα τα παιδιά. Άρη σε λατρεύω, ομάδα μου γλυκιά. Άρη μου θα σε έχω για πάντα μες στην καρδιά. Ξάφνου στο σπίτι όπως κάθομαι χτυπάει το τηλέφωνο. Είναι ο αδερφός από τη Γερμανία, ο Φιντέλιο. Ναι, έλα ρε μάγκα, ο Γιάσονας είμαι. Πώς πάει ρε μπρο? Μαλάκα ετοιμάζεσαι, κατεβαίνεις? Ναι ρε κολλητέ, και μια θέση στο πλήμα είναι πάντα κρατημένη για σένα. Να προσέχεις ρε. Θα σε πάρω τίλ μέσα από το γήπεδο. Λοιπόν άντε κλείνω πρέπει να κάνω. Άρη στη σκιά σου Η μέρα έφτασε λοιπόν, κατηφορίζω κεντρικό. Με το κασκόλ μου στο λαιμό και με στην τσάντα το πάνω. Και με το σπρέι που έχω βάλει φωτιά σ' όλους τους τοίχους. Έγραψα στίχους για σένα, έχω πονέσει για σένα. Δεν εισπνοεί μες στα πνευμόνια μου και όμορφαινεις το όνειρο. Ζω μόνο μία φορά κι αυτή για σένα. Για σένα, για σένα, για σένα.
λοιπόν τα πούλμαν μόλις κάσανε μύτη. Παπανάστασιου κίτρινη. Βλέπω αλάνια να το ζουν πραγματικά μέσα στους δρόμους τα στενά. Οπαδούς ενός Θεού που υπάρχει στα αληθινά. Το κομμάτι αφιερωμένο σ' όλα τα αριανά. Ξεκινάει το πούλμαν και τώρα μάγκες σαν τελειά. Το μυαλό μου τώρα ταξιδεύει για άλλη μια φορά στα αδέρφια που κοιτάνε από ψηλά.